Γεια σας, είμαι η Χριστίνα και καλώς ήρθατε στο podcast μου Τέχνη μέχρι το πρωί. Η αλήθεια είναι ότι αυτούς τους 2 μήνες δεν ανέβασα κάποιο podcast, αλλά νιώθω ότι δεν είχα κάποιο θέμα που θα ήθελα να συζητήσουμε. Όμως πάμε στο σημερινό βίντεο. Κάτι σαν life update στην τέχνη. Θα σας πω για τις παραστάσεις που παρακολούθησα, για μια ταινία που είδα και μου άρεσε αρκετά, για βιβλία που διάβασα, αλλά και για το πού βρίσκεται το δεύτερο βιβλίο μου. Η πρώτη παράσταση που είδα μετά από λίγες μέρες αφού τέλειωσε η εξεταστική μου στη σχολή ήταν ο Έαντας, με σκηνοθεσία του Νανούρη. Ήθελα πάρα πολύ να δω τη συγκεκριμένη παράσταση. Είχα ακούσει πολλά για το πώς ένας άνθρωπος, συγκεκριμένα ο ηθοποιός Μιχάλης Σαράτης, μαγνητίζει το κοινό, ερμηνεύοντας 9 ρόλους, και ανυπομονούσα. Βέβαια, σε συνδυασμό επί σκηνής από έναν καλλιτέχνη που ζωγράφιζε τους ρόλους, τον Χατζάρα. Βλέποντας αυτή την παράσταση, είναι ένας ακόμη λόγος που ακολουθώ το θέατρο. Ο Μιχάλης Σαράτης πάνω στη σκηνή δείχνει τόσο πάθος για αυτό που κάνει και τόσα πολλά συναισθήματα. Και μου άρεσε τόσο πολύ η σκηνοθετική προσέγγιση και ο συνδυασμός με τις ζωγραφιές πάνω στη σκηνή, ταυτόχρονα με την κριτική του Σαράτη. Άλλη μια παράσταση που παρακολούθησα είναι ο Σπαραγμός, που είχε αναφορές από τις Βάκχες και από τον Βασιλιά Πενθέα. Αυτό σίγουρα που μπορώ να πω είναι ότι είχε μια διαφορετική σκηνοθετική ματιά. Μου άρεσαν πολύ και οι ηθοποιοί. Αν και παραδέχομαι ότι δεν το κατάλαβα απόλυτα, αλλά σίγουρα μου άρεσε. Τέλος, πάμε σε μια παράσταση που αν και οι ηθοποιοί αποδώσανε τα συναισθήματα και τους ρόλους όπως έπρεπε, η σκηνοθεσία δεν μου άρεσε και τόσο. Αυτή η παράσταση ήταν η Ιφηγένεια Αναβλίδη. Την παρακολούθησα στο Ηρώδειο. Κάναν την παράσταση υπερβολικά σύγχρονη, σε σημείο που οι ηθοποιοί σε ένα μέρος της παράστασης έβγαζαν τα κινητά τους για να βγάλουν φωτογραφίες. Ή ακόμα όταν η Ιφηγένεια, που ήταν 16 χρονών, ήταν πολύ χαζοχαρούμενη. Σίγουρα αυτό είναι γούστα, αλλά δεν ξέρω τι γνώμη έχετε κι εσείς. Σας αρέσει ένα έργο να το εξυγχρονίζουν ή να παραμένει έτσι όπως ήταν και έτσι όπως ήταν γραμμένο? Τώρα πάμε σε μια ταινία που είδα, που είναι το «Τελειώνει με εμάς». Αν αναγνωρίσουμε το σκάνδαλο και όλα αυτά που αναφέρονται γύρω από την ταινία, εμένα μου άρεσε αρκετά. Ήταν αρκετά άπιστη στο βιβλίο, αν και βέβαια είχε κάποιες μικροδιαφορές. Φυσικά, βλέποντάς το, μου ήρθαν σκέψεις, όπως αυτές που αναφέρει η μητέρα της Λίλη μέσα στην ταινία, το «γιατί δεν έφαγες, γιατί δεν αντέδρασες». Και η απάντηση που δίνει η Λίλη και η μητέρα της είναι «γιατί τον αγαπάω». Και απλά αυτή η φράση έμεινε στο μυαλό μου. Ακόμα όμως ο Άτλας, ειδικά όταν ήταν ο ηθοποιός που κάνει τον μικρό σε ηλικία, εκεί πέρα στα flashback, απλά ήταν τόσο γλυκός και μου άρεσε πολύ. Και ίσως πάρω για το βιβλίο το δεύτερο που μιλάει περισσότερο για τον Άτλας. Τώρα πάμε σε μερικά βιβλία που διάβασα. Συγκεκριμένα σε 2 που μου άρεσαν. Ξεκινάω με το βιβλίο του Κώστα Κρομίδα, το «Και σε όλη μου ζωή θα σε λατρεύω». Μου άρεσε πάρα πολύ και δεν με απογοήτευσε καθόλου το βιβλίο. Η γλώσσα που χρησιμοποιούσε ο συγγραφέας ήταν αρκετά σκληρή, αλλά χρειαζότανε, γιατί έδειξε πώς ήταν εκείνα τα χρόνια, πώς αντιμετώπιζαν τις γυναίκες, οι άντρες, αλλά και οι ίδιες οι γυναίκες. Νομίζω ότι πρέπει κάποιος να διαβάσει σίγουρα αυτό το βιβλίο, γιατί, δεν ξέρω, την ώρα που σας το λέω όντως ανατυχιάζω, δεν αξίζει σε κανέναν αυτό που βίωσε η πρωταγωνίστρια μας η Μενεξιά, παρόλο που έχουν βιώσει αρκετές γυναίκες αυτόν τον πόνο και αυτή την απώλεια. Όμως, ευτυχώς, τουλάχιστον στο βιβλίο και ελπίζω στην πραγματική ζωή, η πρωταγωνίστρια είχε ανθρώπους δίπλα της που τη στήριξαν και τη βοήθησαν. Το επόμενο βιβλίο που θα πω είναι το 9 Νοέμβρη της Colleen Hoover. Οι πρωταγωνιστές ουσιαστικά συναντιούνται κάθε χρόνο και ειλικρινά αγάπησα το βιβλίο, ειδικά τον Ben, που απλά είναι το book boyfriend που όλες θα θέλαμε να είχαμε. Αν και δεν είναι τόσο αθώος όσο δείχνει, γιατί σε κάποιο σημείο συνδέεται με το παρελθόν της πρωταγωνίστριας και με αυτό που της έχει συμβεί, που απλά είμαι σε μια φάση ωραία, θέλω να μάθω τι συμβαίνει και όταν έμαθα κατάλαβα καλύτερα το χαρακτήρα του. Λίγο πριν τελειώσει και αυτό το επεισόδιο, θέλω να σας πω με μεγάλη μου χαρά ότι έχω στείλει το δεύτερο μου βιβλίο με τίτλο «Πύρινο μυστήριο» στην εκδοτικό μου. Τώρα περιμένω την επιβεβαίωση ότι είναι όλα ok για να προχωρήσουν οι διαδικασίες και
Αυτά από μένα. Εύχομαι να έχετε την τέχνη στην καθημερινότητά σας, αλλά και στη ζωή σας. Γεια σας και τα λέμε!